Φίλοι μου, γεια σας, εδώ και πίσω πάλι για να φτιάξουμε τις άλλες μας δύο συνταγές με τις τορτίλες τις οποίες έχουμε σήμερα. Τα υλικά είναι στο τραπέζι, έχουμε τα pak choi, είναι Chinese product, έχουμε πράσο, έχουμε αγγλικό cabbage, κρεμμύδι, ricotta cheese and chives, έχουμε διάφορα τυριά εδώ όπως feta, Philadelphia, olive oil, λίγα αρωματικά herbs. Μέσα έχουμε φέτα, αυγό, red kidney beans, έχουμε bacon, έχουμε sweet chili sauce, το οποίο θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία τορτίλα. Έχουμε αρακά και εδώ έχουμε Kumato Spain products, αυτές οι ντομάτες ωραίες, οι οποίες θα φτιάξουμε τη συνταγή μας με το βοδινό corned beef. Αυτό μπορείτε να το βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Επίσης η άλλη μας συνταγή θα είναι με καπνιστό Σολομόν. Εδώ έχουμε γιαούρτι που θα φτιάξουμε έναν ωραίο dip συνοδευτικό μαζί με τις τορτίλες μας. Εδώ έχουμε επίσης αντζούγες, anchovies, οι οποίες είναι μέσα σε λάδι. Εδώ έχουμε φρέσκο κόκκινο και βασιλικό. Και τώρα θα ξεκινήσουμε να βάλουμε τα τηγάνια μας πάνω για να τα φτιάξουμε όλα γρήγορα. Βλέπετε, εδώ θα ρίξω λίγο λάδι. Αυτή είναι η πρώτη μας συνταγή. Θα ρίξω λίγο λάδι στο τηγάνι, τα άλλα θα τα χαμηλώσω μέχρι να ξεκινήσω τη συνταγή μου. Και τώρα τι κάνουμε. Θα πάρω έναν κοκκίνο κρεμμύδι και θα το ψιλοκόψω έτσι με αυτόν τον τρόπο. Έτσι ωραία ψιλοκομμένο. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε και άσπρο κρεμμύδι και φρέσκο κρεμμύδι, οτιδήποτε θέλετε εσείς φίλοι μου. Απλά εμείς χρησιμοποιούμε αυτά τα υλικά τα οποία έχουμε στο ψυγείο μας και θέλουμε να τα καταναλώσουμε για να φτιάξουμε κάτι και να μην το πετάξουμε ή να το αφήσουμε να χαλάσει στο ψυγείο. Έτσι είναι ωραία να φτιάχνουμε καθημερινώς διάφορες συνταγές με αυτά τα υλικά τα οποία έχουμε στο ψυγείο μας. Ορίστε, εδώ θα προσθέσω το κόκκινο μου το κρεμμύδι. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Θα πάρω μια ξύτελη σπάτουλα, με συγχωρείτε. Βλέπετε, θα το βγάλω έτσι ωραία. Συγχωρείτε. Τώρα, θα ρίξω και λίγο σκόρδο μέσα, γιατί μου αρέσει αυτή η συνταγή να είναι κάπως πιπεράτη και αρωματισμένη. Θα ρίξω το σκόρδο μου μέσα. Βλέπετε. Με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα, τι κάνουμε. Κατέβουμε όλα μας τα υλικά για να βγάλουμε τις μυρωδιές τους. Βλέπετε τι ωραία είναι. Εδώ, τώρα θα προχωρήσω σιγά σιγά να φτιάξω την άλλη μου συνταγή για να μας πάρει και ο χρόνος να δείξουμε όλη την ολοκληρωμένη συνταγή που θα φτιάξουμε σήμερα. Εδώ, στο άλλο μου τηγάνι θα τοποθετήσω λίγο ελιόλαδο, βλέπετε, περίπου μία κουταλιά. Αυτό θα το χαμηλώσω σιγά σιγά για να μαρανθεί έτσι ωραία. Και τώρα τι θα κάνω. Στο άλλο μου τηγάνι, με συγχωρείτε, εδώ έχω pak choi. Βλέπετε, αυτά είναι τα κινέζικα pak choi που βρίσκουμε στα σούπερ μάρκετ. Εδώ έχουμε πράσο, το οποίο θα το κάνουμε κάπως πιο διαφορετικά σήμερα. Απλά, τι θα κάνω. Θα κόψω με αυτόν τον τρόπο τα pak choi μου. Βλέπετε τι ωραία. Και θα τα σοτάρω στο τηγάνι μαζί με διάφορα herbs. Και θα κάνω την άλλη μου τορτίλα με το φρέσκο Σολομόν. Βλέπετε, θα κόψω όλα μου τα υλικά να τα έχω έτοιμα εδώ. Ανοίξουμε μια μεριά μπροστά με εδώ. Βλέπετε, πολύ ωραία. Έχει μαραθεί το κόκκινο κρεμμύδι και ο σκορδός. Θα τα κάψουμε. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω μέσα το corned beef. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Και θα το αφήσω σιγά σιγά. Αυτό είναι ψημένο φυσικά. Και θα το αφήσω σιγά σιγά να σοταριστεί. Ώστε να του προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά μέσα. Τώρα, εδώ έχουμε προσθέσει το λαδάκι μας και εδώ έχουμε πράσο, το οποίο βλέπετε έχω βγάλει δύο φύλλα να τα δείτε πώς τα κάνουμε. Θα τα κόψουμε εδώ και θα τα ανοίξουμε για να κάνουμε ωραία sticks. Δεν τα θέλουμε ψιλοκομμένα, θέλουμε να ρίξουμε κάποια άλλη συνταγή σήμερα. Βλέπετε τι ωραία που είναι. Θα τα κόψουμε με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε όλα τα λαχανικά μας εδώ. Επίσης θα ρίξω λίγο αγγλικό cabbage. Είναι το pointed cabbage, πάρα πολύ λίγο, για να δώσει το crispiness. Όχι για τίποτα άλλο, γιατί χρειαζόμαστε περισσότερα. Αυτά τα υλικά μας έχουμε εδώ. Τώρα, θα χαμηλώσω εδώ τη φωτιά μου, θα ρίξω πίσω.
Και θα συνεχίσουμε τη συνταγή μας εδώ βλέπετε. Μόλις έχει ξεκινήσει να σοκάρεται το hot beef μας και τώρα θα το χαμηλώσουμε και θα βάλουμε όλα μας τα υλικά μέσα, με συγχωρείτε, για να συνεχίσουμε. Εδώ τι έχουμε, θα ρίξω λίγο μπέικον, βλέπετε, λίγο μπέικον, με αυτόν τον τρόπο, και λίγα κόκκινα kidney beans. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, θα τους κάνω έναν καλό νεκάτωμα. Και θα προσθέσω μέσα, σας είπα, δεν χρειάζονται πάρα πολύ ψήμερα αυτά τα υλικά. Βλέπετε, αυτό τα ρίχνουν όλα μαζί. Θα ρίξω ελάχιστο γαλατάκι, γιατί το corned beef είναι αλμυρό και φυσικά το bacon μας. Και λίγο πιπεράκι. Πιπεράκι μαύρο θα προσθέσω. Επίσης έχω εδώ κάτι το ιδιαίτερο. Είναι cayenne paprika pepper. Αυτό το βρίσκουμε στα σούπερ μάρκετ. Είναι κόκκινο αρωματισμένο πιπέρι, βλέπετε, θα ρίξουμε ελάχιστο. Επίσης, τι θα κάνουμε τώρα, θα ρίξω λίγο αρακά. Βλέπετε, λίγο αρακά. Και θα τα αφήσω όλα να σοταριστούν μαζί. Βλέπετε, ρίξαμε το αλατάκι, το πιπεράκι, το αρωματισμένο πιπεράκι, τον αρακά μας και όλα μας τα υλικά, βλέπετε πως είναι. Πολύ ωραία. Επίσης, τώρα μπορώ να προσθέσω λίγη καυτή πιπεριά. Και να προσθέσω, φίλοι μου, επίσης, όταν κόβουμε σκόρδο ή οτιδήποτε καυτερά πιπέρια, είναι καλά να αλλάζουμε το μαχαίρι μας για να μην μεταφέρουμε τις ουσίες και τις γεύσεις, τις δυνατές γεύσεις, συγχωρείτε, στα επόμενα φαγητά που θα φτιάξουμε. Βλέπετε, εδώ αφαιρώ τους σπόρους και επίσης με αυτόν τον τρόπο που το κάνω, το ζεσταίνω και γίνεται πιο καυτερό. Βλέπετε. Τώρα θα πάρω ένα μικρό μαχαιράκι, αυτό είναι χαμηλά, και θα το κόψω στη μέση, έτσι όπως βλέπετε, για να αφαιρέσω όλα τα σπόρια. Τώρα, σε αυτό το σημείο θα ψιλοκόψω την πιπεριά την καυτή, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Πιπεριά καυτή. Βλέπετε, πάρα πολύ λίγη. Θα την προσθέσω μέσα. Επίσης, θα προσθέσω Worcester sauce, είναι το Worcestershire sauce. Λίγα drops. Βλέπετε, για να του δώσω αυτή την ξεχωριστή γεύση. Και επίσης εδώ το sweet and chili sauce που έχουμε, θα το ρίξω μέσα. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο, θα το βάλω λίγο να μην πάει χαμένο. Και τώρα θα σβήσω τη φωτιά μου για να αφήσω όλα μου τα υλικά να τραβήξουν όλες τις μυρωδιές. Και στο τέλος θα προσθέσω λίγο, μα πάρα πολύ λίγο φρέσκο κόγιατρο από πάνω για να του δώσω αυτή την ξεχωριστή συνταγή. Φίλοι μου, τώρα, εδώ είμαστε. Αυτό θα το βάλουμε στην άκρη για να τραβήξει και να κατεβάσει όλες τις ουσίες πριν να το σερβίρουμε. Και εδώ τι έχουμε. Το άλλο μαστιγάνι πάνω, το οποίο θα ρίξουμε λίγο σκόρδο, πάρα πολύ λίγο σκόρδο. Εγώ τώρα χρησιμοποιώ τα μαχαίρια μου γιατί θα φτιάξω σχεδόν τις ίδιες συνταγές, θα χρησιμοποιήσω όλα μου τα υλικά, γι' αυτό χρησιμοποιώ, με συγχωρείτε, τα ίδια μαχαίρια. Λίγο φρέσκο κόκκινο σκόρδο, ο οποίος θα δώσει πάρα πολύ ωραία γεύση. Και αμέσως θα ρίξω μέσα τα λαχανικά τα οποία έκοψα. Δεν θέλουν πάρα πολύ ψήμα. Είναι απλά να μαραντούν και να πάρουν τις ουσίες και τις γεύσεις τις οποίες θα δημιουργήσουμε τώρα όπως βλέπετε. Βλέπετε. Χαμηλώνω τη φωτιά μου και ρίχνω λίγο αλάτι. Λίγο πιπέρι. Βλέπετε τι ωραία είναι. Όλοι αν θέλετε να προσθέσετε και λίγο πούτυρο, του δίνει έτσι μια ξεχωριστή γεύση. Βλέπετε πως είναι. Θα τα αφήσουμε εκεί να μαραντούν. Και θα ρίξουμε και τα υπόλοιπα μας υλικά τα οποία θα δώσουμε τη γεύση και την νοστιμιά. Τώρα, εδώ στο μίξερ μας, τι θα κάνουμε. Θα κάνω ένα γρήγορο μπέστο με λίγο διαφορετικό τρόπο. Θα ρίξω λίγο κογιάτρο, βλέπετε. Λίγο φρέσκο κογιάτρο, θα ρίξω εδώ. Θα ρίξω επίσης λίγα φύλλα βασιλικού, βλέπετε. Πολύ εύκολο και γρήγορο. Επίσης θα ρίξω μία αντζούια, μία αντζούβις και λίγο λάδι από την αντζούια για να τη δώσω ορίστε τη μυρωδιά και τη γεύση. Θα ρίξω επίσης λίγο σκόρδο. Θα κοιτάξουμε αυτό, δεν χρειάζεται πάρα πολύ σήμα. Βλέπετε. Και θα το τελειώσουμε αυτό με λίγο fish sauce, γιατί είναι η γαρνιτούρα που θα βάλουμε πάνω στην τορτίλα μας. Τώρα, με αυτόν τον τρόπο, τι κάνουμε. Θα προσθέσω και λίγο σκόρδο,
εκεί πέσα. Βλέπετε δεν θα προσθέσω πολύ. Θα βάλω μισό σκόρδον εδώ. Λίγο αλατάκι. Πολύ λίγο αλατάκι γιατί έχουμε την αζούλια μας και είναι πάρα πολύ καυτερή. Αλμυρή, με συγχωρείτε. Θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο. Βλέπετε. Πάρα πολύ λίγο ελαιόλαδο. Και τώρα τα υλικά μας είναι όλα πιστεύω στο μίξερ μας. Και τώρα τι θα κάνουμε. Θα προσθέσουμε το σημείο αυτό. Θα βάλουμε το μίξερ μας εδώ και θα τα αποκομίσουμε όλα μαζί. Βλέπετε, τι ωραία που είναι. Πάρα πολύ γρήγορα. Και φτιάξαμε, βλέπετε φίλοι μου, μία ωραία τέστο με bits and pieces μέσα, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για το κάτω μέρος της τορτίλας μας. Εδώ, τα υλικά μας έχουν παραχθεί. Βλέπουμε εδώ. Θα τα δυναμώσω λίγο για να τους δώσω λίγο χρώμα και θα τα σβήσω με λίγο fish sauce. Βλέπετε τι ωραία που είναι. Τώρα, σε αυτό το σημείο θα προσθέσω λίγο fish sauce. Βλέπετε πάρα πολύ λίγο. Γιατί είναι και αυτόν άλμυρο και θα μας δώσει την αλμύρα. Πήραμε πάρα πολύ ωραίες μυρωδιές. Επίσης εδώ φίλοι μου μπορείτε να προσθέσετε και λίγη κόκκινη πιπεριά, αυτού είδους την κόκκινη πιπεριά. Βλέπετε, θα την κόψουμε έτσι και θα αφαιρέσουμε τα σπόρια από μέσα και θα πάρουμε πάρα πολύ λίγο, να χρειαζόμαστε πάρα πολύ, έτσι μόνο για τη μυρωδιά, το χρώμα, βλέπετε εδώ. Εδώ είμαστε φίλοι μου, βλέπετε, έχουμε μαραθεί όλα μας τα υλικά, έχουμε ρίξει και την κόκκινη μας πιπεριά μέσα, θα τα μαράνουμε ελάχιστο, βλέπετε πως είναι. Και τώρα θα ξεκινήσω να ζεσταίνω τις τορτίλες μου για να τελειώσουμε τη συνταγή μας. Εδώ έχω το τηγάνι μου ζεστό, το οποίο θα ζεστάνω τις τορτίλες μου, βλέπετε πως είναι. Εδώ θα τραβήξω την άλλη μου συνταγή να την βάλω σιγά σιγά να βράζει, βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα τα χόρτα μου εδώ είναι έτοιμα και τι θα κάνουμε. Θα φέρουμε μπροστά το τηγάνι μας, έτσι για να δουλεύουμε πιο όμορφα και πιο καλά. Θα γυρίσω τώρα την τορτίλα μου, δεν χρειάζεται πάρα πολύ βράσιμο. Να δείτε πως είναι. Λοιπόν, τώρα, στην πρώτη μου συνταγή τι θα κάνω. Θα βάλω αυτά τα ανώμικτα τυριά με τα διάφορα αρωματικά spices τα οποία έχουμε βάλει μέσα. Αυτό είναι στην κρίζη την δική σας φίλοι μου. Τι θα βάλετε μέσα για να το κάνετε εσείς πιο νόστιμο και μια δική σας συνταγή που πιστεύετε θα σας αρέσουν οι γεύσεις και τα υλικά. Εδώ έχουν παραχθεί όλα μας τα υλικά, πάρα πολύ ωραία. Εδώ η μία μας τορτίλα είναι έτοιμη, η οποία θα την τοποθετήσω μέσα σε αυτό το πιάτο. Βλέπετε πως είναι. Πολύ ωραία. Τώρα θα τοποθετήσω και την άλλη.